Ναι, η Αλέκα είμαι. Έλα, Τάνια μου, τι κάνεις κούκλα μου? Έλα, καλό, για ρίχτω. Ναι, δεν το πιστεύω, ψέματα, το γράφω. Σου έχω κι εγώ ένα κομμάτι στο επόμενο. Όχι, τίποτε, Τάνια μου, τίποτε. Στέχτηκα λίγο. Σ' είπα καλέ, τι με ευχαριστείς, ο ένας για τον άλλον ό,τι μπορεί. Τι έγινε, η κουκούλα ήταν πάλι? Πάρε μωρή χαρτί και γράφε. Λοιπόν, να μου το θυμηθείς. Αυτή στην κατοχή θα ήταν υπέρβαρη. Μπάρμπα και Ματσούκα βρεθήκανε σε ένα beach party και δεν ανταλλάξανε κουβέντα. Beach, είπες, προς τιμήν τους θα ήτανε. Λοιπόν, βάλε τίτλο. Μαύρα μεγάλα, στα μαχαίρια Μπάρμπα Ματσούκα. Και μαχαίρια, παιδί μου. Αφού χτες το βράδυ μαζί τα πήρανε στο Privilege. Εγώ τις είδα. Δεν μας αφορά, αγάπη μου, αυτό. Προχτές τον άλυμο δεν μιλήσανε. Πού να βρεθούνε, μάνα μου, να μιλήσουν τόση παραλία? Εκεί δεν έχασα εγώ, μωρή, ένα γκόμενο. Μαζί είχατε πάει? Όχι. Φωτογραφία Ματσούκα έγχρωμη μεγάλη. Να βάλω εκείνη την αγουροξυπριμένη από τους δίπλα. Όχι, βρεζόν, καλή θα βάλεις. Τη Βάνα χτυπάμε αυτό το μήνα. Άλλο αυτό. Ασπρόμαυρη της Βάνας, αυτή από τα Καλυστία με το φρύδι θάμνο. Τι θάμνος, χρυσή μου, αυτό δεν ήταν θάμνος. Ολόκληρο το δάσο του Σέιχ Σου ήτανε. Από κάτω με μεγάλα γράμματα. Μόνο στο ψιτ. Η άμμος βάφτηκε κόκκινη. Την κακία της όλη έβγαλε η Βάνα στη γλυκιά Δήμητρα. Σου πω εγώ, Βανούλα, που μας τρέχει στα δικαστήρια. Πώς χρωστάμε αυτήν τις απομηνήσεις? Μισό. Όχι μισό, σήμερα. Τώρα, χρυσή μου, τι την έχουμε την τεχνολογία? Νταλάρας 650. Βάνα. Ρουβάς 820. Βάνα, αγάπη μου, όλα θα τα πει. Αλιμπέρτη 750. Βάνα! Αγαμηθείτε. Αγαμηθείτε, ντίντα μου. Ευχαρίστως, Αλέκα μου. Βάνα. 952 εκατομμύρια. Είδες, αγάπη μου, γι' αυτό σου λέω να το στρογγυλέψουμε το ποσό. Ας το στρογγυλέψω, Αλέκα μου. Χέστηκα, σάβατε την τσέπη μου, θα τα βάλω. Τον καυγά τον ξεκίνησε η Βάνα από αντιζηλία στο νέο σεξ σύμπολ. Τι λέω η γυναίκα, ρε. Τι λέω, κεντάω, ρε. Η Τάνια θα είναι. Μπα, αυτή θα φορτώνει κόσμο για το σκοπευτήριο στην Κεσαριανή. Αυτή είναι, δεν απαντάω. Κλείσαμε τεύχος, δεν κλείσαμε. Έχω μαζονάκι. Κάρε λαξατόλ. Τα ρεπάν πότε θα μου τα δώσεις? Πότε είναι τα Όσκαρ? Δεν ξέρω. Εντάξει. Καλά πάω. Α, μην το ξεχάσω για την Τάνια, τι έχουμε στο επόμενο? Τα ζήτητα η Τάνια. Ωπα, μπαλάχτο, βροχή προτάσεων δέχεται η Τάνια. Και το κείμενο? Πώς έχει, τζους. Έχω μείνει στην κακία. Έχεις μείνει στο σωστό μέρος. Μπράβο. Ο καυγάς κορυφώθηκε και χρειάστηκε η επέμβαση της. Να σου πω, αυτή η Δύση προχθές ήταν Ελλάδα. Όχι, Λονδίνο ήταν, έκανε. Καριέρα. Όχι, καλέ, extension. Ωραία. Ναι. Χρειάστηκε λοιπόν η επέμβαση της Άννας Βύση από Λονδίνο που κάνει καριέρα. Σωστό. Πόσες μηνύσεις είπαμε από Βύση? 3 και 1 από κοινού με Λίτσα πατέρα. Μάλιστα. Χρειάστηκε η επέμβαση της Άννας Βύση από Λονδίνο που μάταια προσπαθεί να κάνει καριέρα. Ναι. Η αποτυχημένη αηδός. Αποτυχημένη. 3 μηνύσεις η Ανούλα, Ήτανε. Κατάφερε να ρεμίσει τα πνεύματα. Τα πνεύματα, ναι. Φωτογραφία. Να βάλεις αυτή από το τράβο που της έχει αρπάξει το μαλλί από δεξιά. Μπορεί να σου πω, μήπως να την έχω και στον υπολογιστή να της κάνω 2 χαρακές στη μουρή. 3 χαρακές, όσες και οι μηνύσεις. Μορτή μπόχα είναι. Πάτα, Λερώνη. Ο Γιώργος είναι, τον είχα στείλει να ψάξει τα σκουπίδια της Μενεγάκη. Τα σκουπίδια της Μενεγάκη. Ελάτε, ψάχτε γρήγορα να φύγω γιατί περνάει σε μια ώρα σκουπιδιά από τη Σκαρμπή. Βγάζω γράφε. Γράφω. Ναι, έλα, δεν ακούω. 2 γιαούρτια μουσλι. Τα συντή της Θεοδωρίδου και τα 3. Έναν Λουδοβίκο των Ανογείων με τη ζελατίνα. Το δίτομο λεξικό της ελληνικής γλώσσας. Βαφή. Το τηλέφωνο της Δρούζα. 5 γάλατα του λίτρου. Αχα! Και τι συμπέρασμα βγάζουμε? Ότι τσακώθηκε με την Ατάσα του Παζαΐτη. Όχι, 5 γάλατα του λίτρου ίσον υπερκατανάλωση ασβεστίου. Ίσον έλλειψη βιταμινών. Άρα πρόβλημα υγείας. Το να της αρέσει το γάλα, ας πούμε, δεν το βλέπουμε ως πιθανότητα. Όχι, αυτό είναι λάθος. Δεν τα κάνουμε εμείς αυτά. Λοιπόν, στη σελίδα που μας λείπει, η Ελένη σε κίνδυνο, στο ψίτ που κυκλοφορεί. Τελειώσαμε. Όμορφα. Να γράψουμε από πηγές. Ναι, Λουτρακίου. Γράφτο μα και εσύ, μήπως θα μας κάνουν μήνες οι πηγές. Λοιπόν, έφυγα. Πού πας, παιδάκι μου, εσύ με το δικαστήριο του Δάντη, τι θα γίνει? Η κόλαση. Ξέρω εγώ τι θα γίνει. Εγώ έχω άλλα τώρα. Αλλάξε το μέλο σκουπιδιάρα. Βρήκε εκείνη στην Ποσειδώνα και το έκοψε πίσω για τη Τσάντζελα. Κάρμεν γράφει το κουδούνι. Έγραφε. Σελήνη το κάνει τώρα. Ναι. Τι κάνετε, κύριε Λυκειάρχα μου? Ο Κοραχάης. Φιλιά, πες του. Έχετε πολλά φιλιά από τα κορίτσια. Ποιος ήρθε? Ο γιος μου δεν ήρθε. 6 μέρες. Και πόσες απουσίες? Μιλάτε για όλα τα διδακτικά έτη? Α, μόνο για φέτος. Και στις πόσες καίγεται? Ακάηκε. Και θα καεί το πελεκούδι με το κολόπεδο. Τι να μην ταράζομαι, κύριε Κοραχάη μου? Μου λέτε ότι θα ξανακάνουμε την πρώτη λυκείου και να μην ταράζομαι? Σε ποια κατάστασή μου δηλαδή να ταραχτώ?
Ο πατέρας του, ξέρω εγώ που βρίσκεται. Σε ένα σκυλάδικο στα Γιαννιτσά, παριστάνει τον συνάδελφο του Σφακιανάκη. Ναι, τώρα θα πάω. Ορίστε, το ρεπορτάζ που είχαμε για την τρίτη αδελφή Κανονίδου. Όχι, κύριε Κοραχάη μου, ψέματα ήτανε. Ησυχάστε. Οι αδελφές Κανονίδου είναι μόνο 2. Ναι, γεια σας. Φεύγω. Πού πας, παιδί μου, εξώφυλλο δεν είπαμε. Γεια σε εσύ. Πάω να τον φιλέψω και σε μία ώρα θα είμαι πίσω. Δίτα, πού είναι ο Γιώργος, τον θέλω. Άι, Μωριτσάκο, καλαπυροσκή που θες και τον Γιώργο. Άι, μωρή. Ναι, την κυρία Θεοδωρίδου, παρακαλώ. Έλα, Νατάσα μου, η Ντίτα είμαι από Ψήτ. Ναι, βρε, χαθήκαμε. Ναι, σου πω, βρε, Νατασό. Με την Ελένη τα ξαναβρήκατε. Ναι. Γιατί εγώ άλλα έμαθα. Ότι δεν θέλει να σε ξανακούσει. Αν μου υποσχεθείς ότι θα γίνει το σύστριγγλο, θα στα πω. Το λόγο σου. Λοιπόν, 3 CD δεν έχεις βγάλει εσύ, παιδάκι μου. Και τα 3 σου στα σκουπίδια της βρεθήκανε. Ήρεμα, ήρεμα, Νατάσα μου, μην το κάνεις θέμα. Θα τις χαρείς. Θα τις το κάνεις, κούκλε μου. Θα τις το κάνεις. Μόνο θα με υποχρεώσεις, Νατασό μου, πες μου ώρα και μέρα να στείλω φωτογραφία.